Κυρίες και κύριοι, δεν κοίταζα την κάμερα πριν, αλλά ήρθε η στιγμή που όλοι περιμένατε και δεν το ξέρατε. Ήρθε η στιγμή για Sekiro. Sekiro θα επιχειρήσουμε Zero Death Run. Είναι το βίντεο που όλοι θέλατε, το ξέρω. Ειδικότερα ο Γιάννης και ο Σωτήρης. Το ξέρω ότι το ζητούσε η ψυχούλα τους, απλά ντρεπόντουσαν να το παραδεχτούνε. Θα δούμε πώς θα τα πάει ο πρωταθλητής, πόσο μακριά μπορώ να πάω χωρίς να πεθάνω. Για να εμπνεύσω την καινούργια γενιά να παίξει Sekiro κι αυτή. Εντάξει, μας τα πες, πάμε. Speedrun όλο το game. Με 0 deaths. Είμαι έτοιμος. Πάμε λίγο. Έλα. Ο μικρός πρίγκιπας. Μουά. Όχι, αυτό ήταν περίεργο. Είναι πολύ μικρός για να δώσω φυλάκι σε αυτόν τον πρίγκιπα. Φέρε μου τη σπαθάρα. Μικρέ μπάμια. Δώσε μου και το heal. Λοιπόν, δεν μετράει ο πρώτος θάνατος γιατί πρέπει να πεθάνουμε για να ενεργοποιηθεί το revive σαν option. Οπότε ένας θάνατος δεν μετράει, είναι free. Εντάξει. Gaming. Easy. Next. Λοιπόν, φτιάχνουμε το monitor για να είναι όσο πιο γρήγορο γίνεται το response time. Πάμε πρώτο ποσάκι, easy. Αγχώθηκα, λοιπόν. BAM! Ναι. Γεια σου! Τα λέμε! Κάνω channel την ενέργεια της Ηλιάνας που είχε στα stream, αυτό κάνω. Κάνω channel την Ηλιάνα μου. Chat, το έχουμε! Who are you talking to right now? Chat, ετοιμαστείτε για Genichiro. Δεν μετράει αυτός ο θάνατος, έτσι. Προφανώς δεν μετράει αυτός ο θάνατος. Είναι στο story, εντάξει, πάμε. Έχω περιέργεια να δω πόσο θα κρατήσω στο Genichiro όμως, ακόμα και εδώ. Για να δούμε. You face Genichiro Ashina. Εντάξει, δεν πειράζει να πεθάνουμε. Αλλά θα ήθελα να τον φάω, θα έχει φτάσει. Πάμε πρώτο phase. Και δικαιούμαι και να πεθάνω. Όχι! Δεν πειράζει. Δεν μετράει. Φάγαμε το πρώτο phase. Μας κάνει. Πάμε! Συνεχίζουμε. Τώρα αρχίζει το speedrun. Το πραγματικό skill difference. Πρώτη θέα.
Πάρτο! Έτσι! Ναι, και κρύα τα χέρια μου, γιατί είναι χειμώνας. Δεν είμαι σε top φόρμα. Εντάξει, τώρα έχουμε τα πανέμορφα γαμόσκυλα, θα τα πω εγώ. Αλλά, επιτρέπεται ένας θάνατος. Επιτρέπεται. Είναι lore accurate αυτός ο θάνατος. Δεν πρέπει να τελειώσει το run, δεν πρέπει. Όχι. I'm AI with the braids. I'm AI with the braids. Παιδιά, δεν πέθανα. Δεν υπάρχει κανένα cut. Αυτά είναι συκοφαντίες. Ορίστε, τον σκότωσα. Δεν πέθανα ποτέ. Έλα εδώ, φίλε. Έλα λίγο. Έλα λίγο να σου πω κάτι. Τι πας να κάνεις εκεί? Τέλος. Στη γωνία τον έχω κολλήσει. Στη γωνία. Παμ. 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 Άντε και γαμίσου. Next. Παμ. Παμ. Σφάξιμο. Χοντρός εδώ πέρα στη γωνία. Πούντος. Χοντρός. Νεκρός. Παμ. Νεκρός. 1, 2, 3. Παμ. Πού είναι οι άλλοι, πού είναι οι άλλοι, πού είναι οι άλλοι, πού είναι οι άλλοι, πού είναι οι άλλοι. Εδώ, νάτος. Μικρέ. Το μικρό κολοτρυπίδι εδώ πέρα. Συγγνώμη για αν βλέπεις το βίντεο. Δεν μιλάω έτσι, ποτέ. Next. Γεια σου. Αυτή είναι η Snake Eyes, νομίζω αυτές είναι οι γυναίκες. Και είναι τυφλές, νομίζω. Να ξέρετε, παιδιά, μπορείτε να κάνετε R1 σε εχθρούς ακόμα και όταν δεν βγάζει το UI. Αργεί λίγο να βγει το UI, το κοκκινάκι. Θα δώσουμε και άλλα tips για να είναι εκπαιδευτικό το content. Τώρα είμαστε μόνο grind set, μόνο boss. Τέλος. Κοίτα την κάμερα, κομπός, θα κοιτάζει όλη την ώρα την άλλη οθόνη. Δεν νιώθουμε included, λέει ο κόσμος. Ο κόσμος λέει ότι δεν νιώθει included στο βίντεο, επειδή δεν κοιτάζω την κάμερα. Πάμε, chain dog ρε. Μπούγκα μπούγκα. Άγι! Σταμάτα! Και μία. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Όλα ρε πούστη μου. Πάμε, ρεζ. Δεν μ' αρέσει ο chain dog ρε, ποτέ δεν μ' άρεσε. Άντε και γάμισου. Λοιπόν, πρώτο face. Έχουμε και λίγα heals εδώ, φλουπ. Σταμάτα χοντρέ! 1, 2, 3. 1, 2. Δεύτερο ρέτζ.
Να το παίξω πιο safe. Παιδιά, δεν είναι zero death στο βίντεο, σας είπα ψέματα, απλά για να πατήσετε το βίντεο. Ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι και εμείς οι YouTuber πρέπει να ζήσουμε. Δεν θα είναι zero death στο βίντεο, αλλά θα είναι σαν να θα είναι zero death. Είναι αυτή, έχει την ίδια αγωνία. Συγγνώμη παιδιά, το ξέρω ότι περιμένατε πολλά από μένα. Περιμένατε 0 deaths κατευθείαν και να τερμάτισα το game, αλλά είμαι και εγώ άνθρωπος, έχω τα όρια μου. Χρειάζεται να ζεσταθώ. First try! Πα! Συνεχίζουμε δυναμικά. Εδώ έχουμε μια σάβρα νομίζω. Ναι. Πα! Level up! Φέρε εδώ μυρική counter. Ναι, δεν μας τρομάζεις φίλε. Δεν μας τρομάζεις. Μουα. Τα φίδια είναι φίλοι μας. Προχωράμε. Οκ, μάθαμε σήμερα ότι τρως damage από αυτό. Γεια σου. Μουα. Γεια έλα μικρέ. Easy game. Δεν έχω πεθάνει 2 φορές παιδιά. Αυτά είναι ψέματα. Ό,τι δείχνει το βίντεο. Άμα δείχνει 0 φορές. Που είναι ο χοντρός. Χοντρέ! Thank you. Next. It's. Ένα, 2, 3, 4, 5. Έλα, κάνε μου! Έτσι! Πάμε τώρα Γκιόμπου. Γεια έλα! Έλα, ναι. Δεν σ' άφησα καν να τελειώσει το line σου. Παπ! Έλα ρε! Ναι. Έτσι! Ω! Easy phase 1. Έτσι! Παπ! Ναι. Εντάξει. Έτσι! Κραπ! Λοιπόν και τώρα, Γιάννη, κανονικά μπορείς να πας από εδώ και έχει κάποια μυστικά πραγματάκια, τα οποία δεν είδες. Και πάμε εδώ να κάνουμε skip, να τα δείτε στο game σας. Δεν έχουμε το χρόνο, βιαζόμαστε! Τώρα απλά μετράω το πουλί μου στο πόσο γρήγορα μπορώ να τα κάνω όλα. Και πάντα όταν κάνετε upgrade το health σας βγάζει ένα μικρό... έχει λίγο lore. Δηλαδή, οι πάνω δύο παραγράφοι είναι το ίδιο, αλλά το τελευταίο είναι πάντα καινούργιες πληροφορίες για τον κόσμο. Και εδώ πέρα πλέον μπορείς να κάνεις, να ξαναπολεμήσεις τα μποσάκια. Και αυτό πολύ ωραίο skill, να κάνεις πέρι στον αέρα. Αυτό ίσως είναι το πιο σημαντικό
skill στο game για μένα. Το ότι μπορείς να συνεχίσεις να παίζεις επιθετικά κάθε φορά που κάνεις finisher. Και το άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι, επειδή όταν πεθαίνεις χάνεις τα λεφτά σου, ουσιαστικά μπορείς να πας σε αυτόν τον τυπά ή σε άλλους vendors και να αγοράσεις αυτές τις τσάντες από λεφτά και ουσιαστικά τα λεφτά που έχεις χύμα, που είναι, ξέρω εγώ, που λέει ότι έχω 1206, τα αποθηκεύεις σε αυτές τις τσαντούλες, δηλαδή μπορώ να πάρω 2 τσαντούλες 550 coins και τα αποθηκεύεις και δεν τα χάνεις επειδή είναι item και μετά όποτε θες να τα χρησιμοποιήσεις το coin purse και παίρνεις πίσω αυτά τα λεφτά. Δηλαδή, ξέρω εγώ, παίρνω εγώ τώρα ένα coin purse και έχω, ξέρω εγώ, έχασα 550 coins, αλλά άμα πάτε εδώ, είναι εδώ το coin purse, να το χρησιμοποιείς, τσουπ, και σου ξανάρχονται. Οπότε είναι ένας τρόπος να έχεις safe τα λεφτά σου, ουσιαστικά. Και επίσης αυτοί εδώ οι κατάσκοποι με τα καπελάκια πεθαίνουν instantly με το τσεκούρι, γιατί τους σπάσει το καπέλο. Τουλάχιστον μετά από κάποια ώρα. Α, τι ωραίο που το γύρω. Τι ωραίο. Ετοιμάζουμε βαγγαλικά για το φίλο μας το Βοδινό. Δεν γίνεται ρε. Α, τι ωραία που το γύρω. Το γαμημένο Raging Bull. Φίλε, όχι, το Blazing Bull δεν... Άντε, χέσου. Άντε, χέσου. Άντε, γεια. Άντε, γεια. Με τι κόμπος. Το ξέρα. Και τα περίμενα. Και το έκανα perfect parry. Γεια σου και σένα. Κάποιος καμικάζει. Με έφαγε. Πάμε μέχρι το Γενίτσιρο. Ω, κούρο μας φύριξε. Μικρέ πρίγκιπα, ήρθα! Αυτό το κάτσο να το βλέπω γιατί μ' αρέσει. How is grandfather? Accept me to your mortal oath. I cannot do that, Lord Genichiro. Your victory that day means nothing. Για λίγο κιόλας. He will risk his life to take me home. Yes, yep. For he is my shinobi. Για μένα μιλάει. Εγώ είμαι αυτός ο shinobi. Το μικρό πρίγκιπα. Νάτος! Εγώ είμαι, ήρθα! Θα γαμηθείς. My lord, I have come for you. This Γρήγορο rematch. will only take a moment. Let's see. For as long as you are alive, the dragon's blood can never be mine. Σωστά, φίλε. Πάμε, Genitzer first try. Face me. Shinobi. Όπα. Κοιμηθήκαμε λίγο.
Όχι, τόλουσα. Ου. Ρέζα. Power of the dragon's blood. Kill you as many times as it takes. Πάλι τόλουσα. Fuck. Καλά τα πάμε πάντως, εντάξει. Phase 3. Phase 3. Impressive. Shinobi of the Divine Air. But you deserve better. Would you not answer to a different lord? Heresy. Heresy, you say? If it is for the sake of preserving Ashina, I will seek any kind of heretical strength. I will seize any manner of heretical strength. I will do any burden. Behold the lightning of Thomas. Πάμε! Όχι! Μουά. Φάγαμε και τον Genichiro first try. Δεν ήταν άσχημο. Εντάξει, μπορεί να έγιναν. Κάποιοι θα πούν ότι μπορεί να έγιναν 3 deaths. Εγώ δεν τους πιστεύω. Άμα δεν το δείτε στο footage δεν ισχύει. Άμα κάνετε enhance στο footage δεν πέθανα ποτέ. Αυτά. Τα λέμε! Απλά κοιτάζει τον τοίχο.